Αυτό που συνέβη εκείνο το απόγευμα δεν θα το ξεχάσει ποτέ κανείς. Όχι για τα λουλούδια, ούτε για τη μουσική, ούτε για τα ακριβά ρούχα. Αλλά για μια μορφή που στάθηκε σιωπηλά απέναντι από την εκκλησία και δεν μπήκε ποτέ. Μερικές ιστορίες δεν χρειάζονται σκηνή. Μιλούν μέσα από τη σιωπή, μέσα από βλέμματα που δεν ανταλλάχθηκαν και λόγια που δεν υπόθηκαν. Αυτή είναι μία από εκείνες τις ιστορίες που δεν ακούστηκαν ποτέ δυνατά, αλλά όταν τις μάθεις, δεν μπορείς να τις ξεχάσεις. Αν θες να μάθεις την αλήθεια που κανείς δεν τόλμησε να πει, μείνε μέχρι το τέλος. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτα μου αρέσει και γράψε μας στα σχόλια από ποια πόλη ή χωριό της Ελλάδας μας παρακολουθείς. Τα δάχτυλά της έτρεμαν καθώς έδαινε το μαντίλι γύρω από τα ασπρισμένα μαλλιά της. Ο αέρας της Αρκαδίας κόβε σαν μαχαίρι και εκείνη στεκόταν στη στάση του λεωφορείου με το γαλάζιο κουτί σφιχτά αγκαλιασμένο, σαν να κρατούσε την τελευταία της ανάσα. «Αυτός πάει για την Τρίπολη», ρώτησε με φωνή που μόλις ακουγόταν πάνω από τη βουή του κινητήρα. Ο οδηγός την κοίταξε με μια ματιά που είχε δει χιλιάδες φορές, τη ματιά που ρίχνουν οι νέοι στους γέρους όταν τους βλέπουν σαν εμπόδιο. «Ναι, γιαγιά, 10 λεπτά ακόμα». Η Καλλιόπη κούνησε το κεφάλι και κοίταξε τα χέρια της. 78 χρόνια, και τα δάχτυλά της ήταν ακόμα πρισμένα από τα χρόνια που έπλαινε ρούχα ξένα, για να θρέψει ένα παιδί που δεν της άνοικε με το αίμα, αλλά με την ψυχή της. Το φόρεμα που φορούσε το είχε κεντήσει το 1982. Τα μικρά γαλάζια λουλούδια στο ντεκολτέ είχαν ξεθοριάσει, αλλά ήταν το πιο όμορφο που είχε. Μέσα στη σακούλα από μουσαμά, τα πάντα της, ξερό ψωμί τυλιγμένο σε εφημερίδα, μια φωτογραφία της εγγονής της να χαμογελά σε ηλικία 7 ετών, πριν ο πατέρας της τη πάρει μακριά, και το γαλάζιο κουτί με την κορδέλα που είχε δέσει και ξεδέσει δεκάδες φορές τις τελευταίες ημέρες. Σήμερα παντρευόταν η Χρυσαυγή. Το κορίτσι που είχε αγκαλιάσει την πρώτη φορά όταν ήταν ένα αιματοβαμμένο βρέφος, αφού η κόρη της, η Βασιλική, είχε πεθάνει στη γέννα. Το κορίτσι που είχε τραγουδήσει νανουρίσματα για να κοιμηθεί, που είχε γιατρέψει τις χτυπημένες φτέρνες του από τα πρώτα παπούτσια, που είχε αγρυπνήσει όλες τις νύχτες όταν είχε πυρετό. Δεν θα νιώσει ποτέ την απουσία της μητέρας της. Είχε ψιθυρίσει στον παπά του χωριού όταν η Βασιλική έκλεισε τα μάτια, και αυτή την υπόσχεση την είχε κρατήσει για 16 χρόνια. Το λεωφορείο έφτασε με έναν βογγητό. Οι επιβάτες ανέβαιναν βιαστικά και η Καλλιόπη βρέθηκε στη μέση, κρατώντας το κουτί σαν αμιλητό. Κάθισε στη πρώτη θέση που βρήκε, δίπλα σε μια κυρία με γούνα και χρυσά κοσμήματα. «Πάει κι αυτή στο γάμο», ψιθύρισε η διπλανή της στη φίλη της. «Με αυτό το φόρεμα». Η Καλλιόπη έκανε πως δεν άκουσε. Κοίταξε από το παράθυρο τα βουνά της Αρκαδίας που περνούσαν σαν θολά όνειρα, και τα δάχτυλά της χάιδευαν την κορδέλα του κουτιού. Μέσα κρυβόταν κάτι που περίμενε 27 χρόνια να δοθεί, κάτι που θα έπρεπε να είχε δώσει πολύ νωρίτερα, κάτι που θα άλλαζε τα πάντα. Όταν το λεωφορείο σταμάτησε στην Τρίπολη, το στομάχι της σφίχτηκε. Η πόλη ήταν γεμάτη με αυτοκίνητα, κόσμο ντυμένο στα καλά του, και τη βουή μιας μέρας που δεν της άνοικε. Περπάτησε αργά προς τον Άγιο Γεώργιο, την καθεδρική εκκλησία, όπου θα γινόταν ο γάμος. Από μακριά είδε το κόκκινο χαλί, τους φωτογράφους, τα λευκά λουλούδια που έλαμπαν κάτω από τον ήλιο. Τα μάτια της γέμισαν δάκρυα. Η εγγονή της θα είχε τα πάντα όσα εκείνη δεν μπόρεσε να της δώσει. Πλησίασε την είσοδο. Ένας νεαρός άντρας σε κοστούμι την σταμάτησε. «Συγγνώμη, το όνομά σας δεν είναι στη λίστα». Η Καλλιόπη τον κοίταξε σαν να μην κατάλαβε. «Είμαι η γιαγιά της νύφης. Εγώ τη μεγάλωσα». Ο άντρας κοίταξε αμήχανα το παπουτσάκι της. Είπε να μην αφήσουμε να μπει κανένας που θα χάλαγε τις φωτογραφίες. Ο κόσμος γύρω της σταμάτησε. Οι φωτογράφοι, οι καλεσμένοι, ο ήλιος, όλα πάγωσαν. Η Καλλιόπη κοίταξε το γαλάζιο κουτί στα χέρια της, που τώρα έτρεμε σαν φύλλο. Δεν είπε τίποτα. Δεν φώναξε. Δεν επέμεινε. Απλώς πήρε ένα βαθύ ανάσα, σαν να χάιδευε το πρόσωπο της Χρυσαυγής για τελευταία φορά, και έκανε πίσω. Κάθισε στο παγκάκι της πλατείας απέναντι. Από εκεί μπορούσε να δει τα πάντα χωρίς να τα χαλάσει. Τα μάτια της δεν έφευγαν από την εκκλησία. Περίμενε. Μετά από 1 ώρα, η λιμουζίνα σταμάτησε. Η Χρυσαυγή βγήκε σαν πριγκίπισσα. Το νηφικό της έλαμπε κάτω από τα φλάς, τα μαλλιά της στεφανωμένα με μαργαριτάρια, το χαμόγελό της τέλειο για τις κάμερες. Η Καλλιόπη την κοίταξε και χαμογέλασε. Το κορίτσι της ήταν όμορφο. Αξίζει όλον αυτόν τον κόσμο που δεν της άνοικε. Άνοιξε το γαλάζιο κουτί και κοίταξε μέσα. Το φως του ήλιου έπεσε πάνω σε κάτι που έλαμπε.
Κάτι που περίμενε 27 χρόνια να επιστρέψει στη θέση του. Έκλεισε το κουτί και το έβαλε πάλι στην αγκαλιά της. Κάποια μυστικά σκέφτηκε είναι πολύ βαριά για μέρες γεμάτες φως. Αλλά τώρα, καθώς κοιτούσε την εγγονή της να εξαφανίζεται πίσω από τις πόρτες της εκκλησίας, κάτι βαθιά μέσα της έλεγε πως αυτή η ιστορία δεν είχε τελειώσει. Όχι ακόμα. Το γαλάζιο κουτί περίμενε. Και μαζί του η αλήθεια που θα άλλαζε τα πάντα. 27 χρόνια πριν, το ίδιο χωριό στην Αρκαδία ήταν βυθισμένο σε έναν παγερό Φεβρουάριο. Η Καλλιόπη, τότε 51, στεκόταν έξω από το μικρό σπίτι της με τα χέρια βαμμένα αίμα. Μέσα, η κόρη της Βασιλική φώναζε από τους πόνους της γένας. «Μαμά, μαμά, δεν αντέχω άλλο». Η μαμή από το διπλανό σπίτι είχε έρθει να βοηθήσει, αλλά τα μάτια της πρόδιδαν τον τρόμο. «Καλλιόπη, πρέπει να πάμε στο νοσοκομείο. Κάτι δεν πάει καλά». Αλλά το πιο κοντινό νοσοκομείο ήταν μια ώρα μακριά και η Βασιλική δεν είχε χρόνο. Στις 6 το απόγευμα ακούστηκε το κλάμα ενός μωρού. Στις 7 η Βασιλική είχε κλείσει τα μάτια για πάντα. Η Καλλιόπη κρατούσε το νεογέννητο κορίτσι που ήταν τόσο μικρό που χωρούσε στις παλάμες της. Το μωρό δεν έκλαιγε. Κοιτούσε τη γιαγιά του με μάτια σαν δυο σκούρα αστέρια. «Πώς θα τη μεγαλώσεις μόνη σου?» ρώτησε ο παπάς Στέφανος όταν ήρθε για την κηδεία. «Δεν έχεις ούτε σύνταξη ούτε...» «Θα τα καταφέρω», είπε η Καλλιόπη κρατώντας σφιχτά τη χρυσαυγή. «Αυτό το παιδί δεν θα μεγαλώσει σαν ορφανό». Ο παπάς κούνησε το κεφάλι. «Και ο πατέρας, ο Λεωνίδας από την Τρίπολη». Η Καλλιόπη έφτισε. Αυτός εξαφανίστηκε την ίδια μέρα που η Βασιλική του είπε πως περίμενε παιδί. Τι πατέρας. Αλλά η αλήθεια ήταν πιο περίπλοκη. Ο Λεωνίδας Μαρκάτος, 24 ετών, γιος πλούσιας οικογένειας που είχε εταιρείες κατασκευών, είχε γνωρίσει τη Βασιλική στη γιορτή του χωριού. Εκείνη δούλευε σε ένα καφενείο. Αυτός είχε κατέβει για τοπικό κολόριτο με τους φίλους του. 3 μήνες μυστικές συναντήσεις, υποσχέσεις για γάμο, μία νύχτα πάθους που άφησε τη Βασιλική έγκυο. Όταν του το είπε, ο Λεωνίδας πάγωσε. «Δεν μπορώ, η οικογένειά μου θα με αποκληρώσει. Εσύ είσαι χωριάτισσα. Δεν... Αλλά με αγαπάς», φώναξε η Βασιλική. «Το είπες?» «Ήμουν νέος, δεν ήξερα τι έλεγα». Εκείνη τη νύχτα, ο Λεωνίδας έφυγε από το χωριό. Η Βασιλική δεν τον ξαναείδε. Αλλά κάτι άλλο είχε συμβεί εκείνη τη νύχτα. Κάτι που η Καλλιόπη ανακάλυψε μόνο μετά τον θάνατο της κόρης της. Μέσα στα πράγματα της Βασιλικής βρήκε ένα μικρό κουτί. Μέσα ήταν ένα δαχτυλίδι με σκαλιστό το όνομα Βασιλική 1998 και κάτω από αυτό, με μικρότερα γράμματα, «Για πάντα δικό σου, Ελ». Ο Λεωνίδας της είχε δώσει δαχτυλίδι. Είχε υποσχεθεί γάμο κι όμως είχε φύγει. 2 χρόνια μετά τον θάνατο της Βασιλικής άρχισαν να έρχονται τα γράμματα. Φάκελοι χωρίς αποστολέα, με λεφτά μέσα. Όχι πολλά, αλλά αρκετά για να αγοράσει η Καλλιόπη γάλα και φάρμακα για τη Χρυσαυγή. Τα χρήματα έρχονταν κάθε μήνα, σαν συνείδηση που πληρώνει το χρέος της. Όταν η Χρυσαυγή έγινε 16 εμφανίστηκε ο Λεωνίδας. Πλέον παντρεμένος με παιδιά, αλλά το βάρος της ενοχής τον είχε καταβάλει. Η κόρη του μεγάλωνε φτωχή, χωρίς μόρφωση, χωρίς μέλλον. «Θέλω να τη πάρω μαζί μου», είπε στην Καλλιόπη. «Θα της δώσω εκπαίδευση, θα γίνει κάτι στη ζωή της». Η Καλλιόπη τον κοίταξε με μάτια γεμάτα μίσος. «Τώρα θυμήθηκες πως έχεις κόρη. Δεν μπορώ να αλλάξω το παρελθόν, αλλά μπορώ να της δώσω μέλλον». Εκείνη τη νύχτα, η Καλλιόπη έκλαιγε κρυφά. Ήξερε πως είχε δίκιο. Η Χρυσαυγή άξιζε περισσότερα από μια ζωή πλήση μωρούχων και φτώχεια. Όταν η Χρυσαυγή έφυγε με τον πατέρα της, η Καλλιόπη της έδωσε μόνο έναν αστεράτο και μια αγκαλιά. Δεν της είπε τίποτα για το δαχτυλίδι. Δεν της είπε τίποτα για τα γράμματα της μητέρας της που κρατούσε. Δεν της είπε τίποτα για την αλήθεια. «Σε αγαπάω, κόρη μου», της ψιθύρισε. «Όταν μεγαλώσεις, θα καταλάβεις». Αλλά η Χρυσαυγή δεν κατάλαβε. Στον καινούριο της κόσμο, η Καλλιόπη έγινε μια αναπάντεχη ανάμνηση. Η φτώχεια, η μυρωδιά του σαπουνιού, τα χέρια με τις φλέβες, όλα αυτά δεν τέριαζαν στη νέα της ζωή. Τώρα, 27 χρόνια μετά, η Καλλιόπη καθόταν στο παγκάκι με το γαλάζιο κουτί. Μέσα κρυβόταν το δαχτυλίδι της Βασιλικής. Η απόδειξη πως η μητέρα της Χρυσαυγής είχε πεθάνει αγαπημένη, όχι εγκαταλελειμμένη. Αλλά πώς να το εξηγήσει σε ένα κορίτσι που την είχε κάνει εχθρό της ίδιας της μνήμης. 5 μέρες πριν από τον γάμο,
Η Καλλιόπη βρήκε στο γραμματοκιβώτιό της ένα μικρό χαρτάκι, διπλωμένο στη μέση. Όχι φάκελο, όχι όνομα, μόνο λίγες λέξεις γραμμένες βιαστικά. Ο γάμος θα γίνει στον Άγιο Γεώργιο Σάββατο. Κανένα ωράριο. Κανένα αγαπημένη γιαγιά. Κανένα σε περιμένουμε. Μόνο η πληροφορία, σαν να ήταν ειδοποίηση για κάποιον που πρέπει να ξέρει, αλλά δεν είναι ευπρόσδεκτος. Η Καλλιόπη κάθισε στο μικρό της τραπέζι και κοίταξε το χαρτάκι για πολλή ώρα. Τα δάχτυλά της χάιδευαν τις λέξεις, προσπαθώντας να βρει κάτι παραπάνω από την ψυχρότητα του μηνύματος. Αλλά δεν υπήρχε τίποτα. Εκείνη τη νύχτα ξύπνησε στις 3 το πρωί. Πήγε στην ντουλάπα και έβγαλε το γαλάζιο κουτί από το βάθος του συρταριού, από εκεί που το κρατούσε τα τελευταία 20 χρόνια. Το άνοιξε προσεκτικά. Μέσα ήταν το δαχτυλίδι της Βασιλικής, που έλαμπε ακόμα παρά τα χρόνια. Δίπλα του 3 γράμματα δεμένα με κορδέλα, γράμματα που η Βασιλική είχε γράψει στον Λεωνίδα, αλλά δεν είχε στείλει ποτέ. Γράμματα γεμάτα αγάπη, ελπίδα και όνειρα για το παιδί που περίμενε. «Αγαπημένε μου Λεωνίδα», έγραφε σε ένα από αυτά. «Σήμερα ένιωσα το μωρό να κλωτσάει για πρώτη φορά. Φαντάζομαι πως θα είναι σαν εσένα, δυνατό και περήφανο. Θα του μάθω να σε αγαπάει πριν καν σε γνωρίσει». Η Καλλιόπη έκλεισε το γράμμα. Δεν μπορούσε να διαβάσει περισσότερα. Η αθωότητα της κόρης της τη διέλυε. Την επόμενη μέρα πήγε στο μαγαζί του Γιάννη στην πλατεία και αγόρασε μια κλώστη γαλάζια κορδέλα. Γύρισε σπίτι και άρχισε να κεντάει πάνω στο κουτί το ίδιο μοτίβο που είχε κεντήσει στο φόρεμα της βάπτισης της Χρυσαυγής. Ένα μικρό λουλούδι με φύλλα που σχημάτιζαν καρδιά. Ενώ κεντούσε, ο νους της πήγε στη μέρα που η Χρυσαυγή έφυγε από το χωριό. Το κορίτσι ήταν 16, γεμάτο όνειρα για τη νέα ζωή στην πόλη. Ο Λεωνίδας περίμενε έξω με ένα μεγάλο αυτοκίνητο. «Γιαγιά, θα έρχομαι κάθε Χριστούγεννα», είχε πει η Χρυσαυγή, αγκαλιάζοντάς την. Αλλά δεν ήρθε. Τα πρώτα 2 χρόνια έστελνε γράμματα. Μετά, τηλέφωνα σπάνια. Κι ύστερα, τίποτα. Η Καλλιόπη έμαθε για τη ζωή της εγγονής της από τα κουτσομπολιά των γειτόνων που είχαν συγγενείς στην Τρίπολη. Πάει σε ιδιωτικό σχολείο τώρα. Μαθαίνει αγγλικά και γαλλικά. Ντύνεται σαν κυρία. Έχει παρέα με παιδιά επιχειρηματιών. Και κάθε φορά που άκουγε αυτά τα νέα, η Καλλιόπη χαμογελούσε και έλεγε «Καλά κάνει. Αυτό της αξίζει». Αλλά τη νύχτα έκλαιγε γιατί κατάλαβε πως για να γίνει η Χρυσαυγή αυτό που ήθελε, έπρεπε να σβήσει αυτό που ήταν. Και αυτό που ήταν περιλάμβανε μία γιαγιά πλήστρα που μύριζε σαπούνι και είχε χέρια σαν ξύλο. Τώρα, καθώς τελείωνε το κέντημα, η Καλλιόπη έβαλε προσεκτικά όλα τα πράγματα μέσα στο κουτί, το δαχτυλίδι, τα γράμματα και ένα τελευταίο πράγμα που κανείς δεν ήξερε ότι υπήρχε. Μια φωτογραφία του Λεωνίδα και της Βασιλικής μαζί που είχε βγει κρυφά στη γιορτή του χωριού. Στη φωτογραφία, ο Λεωνίδας κοιτούσε τη Βασιλική με μάτια γεμάτα αγάπη. Δεν ήταν η ματιά ενός άντρα που παίζει. Ήταν η ματιά ενός άντρα που αγαπούσε πραγματικά. Αυτό έκανε την προδοσία του ακόμα πιο σκληρή. Η Καλλιόπη έδεσε την κορδέλα γύρω από το κουτί και το κρατούσε στα χέρια της. Έπρεπε να πάρει μια απόφαση. Θα πήγαινε στον γάμο, ακόμα κι αν σήμαινε να σταθεί στην άκρη σαν παρήσακτη στη ζωή του παιδιού που είχε μεγαλώσει. Αλλά αυτή τη φορά θα πήγαινε με την αλήθεια. Όλη την αλήθεια. Κοίταξε το μικρό καθρέφτη στον τοίχο. Το πρόσωπό της ήταν γεμάτο ρητίδες. Τα μαλλιά της άσπρα σαν το χιόνι, τα χέρια της σημαδεμένα από μια ζωή σκληρής δουλειάς. Δεν ήταν γυναίκα για φωτογραφίες γάμου. Δεν ήταν γυναίκα που τέριαζε σε κόσμο από μετάξι και μαργαριτάρια. Αλλά ήταν η γυναίκα που είχε αγαπήσει τη Χρυσαυγή όταν κανείς άλλος δεν ήταν εκεί. Και αυτό ίσως ήταν αρκετό, ακόμα κι αν δεν ήταν ευπρόσδεκτη. Στο ξενοδοχείο Μέγας Αλέξανδρος στην Τρίπολη, η Χρυσαυγή στεκόταν μπροστά στον τεράστιο καθρέφτη του σουίτας, ντυμένη με τον ιφικό που κόστιζε περισσότερα από όσα η Καλλιόπη έβγαζε σε έναν χρόνο. Το φόρεμα ήταν από μετάξι και δαντέλα, με μαργαριτάρια και ντυμένα στο μπούστο, και η ουρά του απλωνόταν σαν σύννεφο στο μαρμάρινο πάτωμα. «Είσαι τέλεια, αγάπη μου», είπε η Ελένη, η δεύτερη γυναίκα του πατέρα της, καθώς προσάρμοζε το πέπλο. Η Ελένη ήταν μόλις 10 χρόνια μεγαλύτερη από τη Χρυσαυγή, αλλά είχε γίνει η μητέρα που δεν είχε ποτέ γνωρίσει. «Τα σκουλαρίκια», μουρμούρισε η Ελένη, βγάζοντας από ένα βελούδινο κουτί 2 διαμάντια που έλαμπαν σαν αστέρια. «Αυτά ήταν της γιαγιάς Μαρκάτου. Τώρα είναι δικά σου». Η Χρυσαυγή τα φόρεσε και αισθάνθηκε το βάρος του στα αυτιά της. Βάρος κληρονομιάς, βάρος ονόματος,
Βάρος μιας ζωής που είχε κερδίσει αφήνοντας πίσω της το παρελθόν. «Και η γιαγιά σου?» ρώτησε η Ελένη, ρυθμίζοντας τα μαλλιά της νύφης. «Η πραγματική γιαγιά θα έρθει». Η Χρυσαυγή σκέφτηκε το σημείωμα που είχε στείλει. Δεν ήταν ακριβώς πρόσκληση. Ήταν περισσότερο ειδοποίηση. Σαν τις ειδοποιήσεις που στέλνουν για τους λογαριασμούς. Πρέπει να ξέρεις, αλλά δεν σημαίνει ότι είσαι ευπρόσδεκτη. «Ελπίζω να μην εμφανιστεί», είπε η Χρυσαυγή κοιτάζοντας το είδωλό της στον καθρέφτη. «Δεν ταιριάζει σε αυτή τη μέρα». Η Ελένη κούνησε κατανοητικά το κεφάλι. Ήξερε την ιστορία, τουλάχιστον την εκδοχή που της είχε πει ο Λεωνίδας. Μια φτωχή γριά που είχε μεγαλώσει τη Χρυσαυγή, αλλά δεν είχε καταφέρει να της δώσει τίποτα από αυτά που άξιζε. Καλή γυναίκα, αλλά ακατάλληλη για αυτόν τον κόσμο. Στο διπλανό δωμάτιο, ο Λεωνίδας έδαινε τη γραβάτα του μπροστά σε άλλον καθρέφτη. Τα 51 του χρόνια φαίνονταν σήμερα. Τα μαλλιά του ήταν άσπρα στους κροτάφους και είχε γραμμές γύρω από τα μάτια που μαρτυρούσαν χρόνια άγχους. «Μπαμπά», είπε η Χρυσαυγή μπαίνοντας στο δωμάτιό του, «είμαι έτοιμη». Ο Λεωνίδας γύρισε και για ένα δευτερόλεπτο, παγωμένος. Η κόρη του ήταν εκτυφλωτικά όμορφη, αλλά για μια στιγμή είδε το πρόσωπο της Βασιλικής στα χαρακτηριστικά της. Η ίδια μύτη, τα ίδια μάτια, το ίδιο στόμα που χαμογελούσε έτσι όταν ήταν ερωτευμένη. «Είσαι καταπληκτική», είπε, και η φωνή του έσπασε ελαφρά. Το τηλέφωνο του χτύπησε. Ο διοργανωτής από την εκκλησία. «Κύριε Μαρκάτο, όλα είναι έτοιμα. Οι φωτογράφοι είναι στη θέση τους, οι καλεσμένοι αρχίζουν να φτάνουν. Και κάτι ακόμα. Μια ηλικιωμένη κυρία ρωτάει για την είσοδο. Λέει ότι είναι συγγενής της νύφης». Ο Λεωνίδας πάγωσε. Περιγραφή. Γύρω στα 70, φτωχά ντυμένη, κρατάει κάποιο κουτί. Φαίνεται ανάρμοστη για την εκδήλωση. Ο Λεωνίδας κοίταξε την κόρη του που άκουγε αμήχανα. Δεν έχουμε προσκαλέσει κανέναν τέτοιο άτομο. Μπορείτε να την απομακρύνετε ευγενικά». «Βεβαίως, κύριε». Όταν έκλεισε το τηλέφωνο, η Χρυσαυγή τον κοίταξε. Ήταν η γιαγιά. Δεν ξέρω, ψέματα. Πιθανώς κάποια που μπερδεύτηκε. Αλλά βαθιά μέσα του, ο Λεωνίδας ήξερε ακριβώς ποια ήταν και ήξερε γιατί η παρουσία της τον τρόμαζε περισσότερο από οτιδήποτε άλλο στον κόσμο. Στο χωριό, 30 χιλιόμετρα μακριά, ο παπάς Στέφανος, τώρα 82 ετών και συνταξιούχος, διάβαζε στην εφημερίδα την είδηση του γάμου, μια μικρή φωτογραφία της Χρυσαυγής, όμορφη σαν άγγελος, και η λεζάντα. «Παντρεύεται η κόρη του επιχειρηματία Λεωνίδα Μαρκάτου». «Τι κάνεις, παππού?» ρώτησε η 20χρονη ανιψιά του Μαρία. «Σκέφτομαι μια γυναίκα που δεν είναι στην ησυχία της», μουρμούρισε ο παπάς. «Η Βασιλική δεν είναι θαμμένη σωστά». «Τι εννοείς?» «Υπάρχουν αλήθειες που δεν έχουν υποθεί και η γιαγιά της Χρυσαυγής φυλάει μυστικά που θα μπορούσαν να αλλάξουν τη ζωή αυτού του κοριτσιού». Ο παπάς κοίταξε έξω από το παράθυρο προς την κατεύθυνση της Τρίπολης. «Κάποια μυστικά είναι τόσο βαριά που σκοτώνουν όσους τα κρατούν, κι άλλα είναι τόσο σημαντικά που η σιωπή γίνεται αμαρτία». Η Μαρία δεν κατάλαβε, αλλά ο παπάς σηκώθηκε και πήγε στο γραφείο του. Από ένα παλιό σιρτάρι έβγαλε έναν φάκελο που φύλαγε 27 χρόνια. Μέσα ήταν η τελευταία εξομολόγηση της Βασιλικής, γραμμένη με χέρι λίγες ώρες πριν πεθάνει. Λόγια που κανείς δεν είχε ακούσει. Λόγια που αποκάλυπταν μια αλήθεια που θα τίναζε στον αέρα τα θεμέλια της νέας ζωής της Χρυσαυγής. «Ίσως», ψιθύρισε ο παπάς, «ήρθε η ώρα». Η τελετή είχε αρχίσει και οι καμπάνες του Αγίου Γεωργίου χτυπούσαν ρυθμικά, ανακοινώνοντας στην πόλη πως ένας γάμος γινόταν. Η Καλλιόπη καθόταν ακόμα στο παγκάκι της πλατείας, κρατώντας το γαλάζιο κουτί σφιχτά στην αγκαλιά της. Οι άνθρωποι περνούσαν δίπλα της, ζευγάρια ντυμένα στα καλά τους, παιδιά που τρέχανε γύρω από τη συντριβάνη, ηλικιωμένοι που τάιζαν τα περιστέρια. Κανείς δεν της έδινε σημασία. Ήταν μόνο μια γριά γυναίκα σε ένα παγκάκι, μέρος του σκηνικού της πόλης. Ένα μικρό αγόρι με σκουριασμένα παπούτσια πλησίασε κρατώντας ένα πλαστικό μπουκάλι νερό. «Θέλετε νερό, γιαγιά?» ρώτησε με αθωότητα. Η Καλλιόπη τον κοίταξε και χαμογέλασε. «Όχι, παιδί μου. Εγώ περιμένω». «Τι περιμένετε?» «Το τέλος», είπε προσέχοντας τα λόγια της. «Περιμένω να τελειώσει όλο αυτό». Το αγόρι κούνησε το κεφάλι και έφυγε τρέχοντας. Η Καλλιόπη τον παρακολούθησε με το βλέμμα και σκέφτηκε τη Χρυσαυγή σε εκείνη την ηλικία, όταν έτρεχε στο χωριό με τα ίδια σκουριασμένα παπούτσια, ρωτώντας συνέχεια γιατί,
Για όλα. Ένας άντρας με κάμερα πλησίασε. Φορούσε την ετικέτα «Φωτογράφος γάμος Μαρκάτου» κρεμασμένη στο λαιμό του. «Συγγνώμη», είπε ευγενικά. «Είστε συγγενείς της νύφης». Η Καλλιόπη σήκωσε το βλέμμα της. «Ήμουν, κάποτε. Μπορώ να σας βγάλω μια φωτογραφία για το άλμπουμ της οικογένειας». Κάτι μέσα της πίκραινε. Φωτογραφία για το άλμπουμ. Εκείνη που είχε εξαγρυπνήσει δίπλα στο κρεβάτι της Χρυσαυγής όταν είχε πυρετό. Εκείνη που είχε πουλήσει τα τελευταία της χρυσαφικά για να αγοράσει τα πρώτα παπούτσια του σχολείου. Εκείνη που έπλαινε ρούχα μέχρι να αιμορραγούν τα χέρια της για να έχει το κορίτσι γάλα κάθε πρωί. «Ναι», είπε απλά. «Βγάλτε τη φωτογραφία». Ο φωτογράφος την κάδραρε προσεκτικά. Μια ηλικιωμένη γυναίκα σε ένα παλιό φόρεμα, κρατώντας ένα γαλάζιο κουτί με την εκκλησία του γάμου θολωμένη στο βάθος. Η εικόνα ήταν σκληρή και ταυτόχρονα συγκινητική. «Ποιο είναι το όνομά σας?» ρώτησε. «Καλλιόπη Βοτσάλου», είπε χρησιμοποιώντας το κοριτσίστικο της επώνυμο. «Αλλά δεν χρειάζεται να το γράψετε. Κανείς δεν θα με αναζητήσει». Ο φωτογράφος την κοίταξε παράξενα, αλλά δεν ρώτησε άλλα. Έφυγε, αφήνοντάς τη πάλι μόνη. Μέσα στην εκκλησία η τελετή προχωρούσε. Ο παπάς διάβαζε τα κείμενα, οι στέφανα ανταλλάσσονταν και η Χρυσαυγή λάμπε υπό το φως των κεριών. Αλλά ο Λεωνίδας δεν μπορούσε να συγκεντρωθεί. Τα μάτια του πήγαιναν συνέχεια στη μεγάλη πόρτα της εκκλησίας, φοβούμενος πως θα την έβλεπε να ανοίγει. Ήξερε πως η Καλλιόπη ήταν έξω. Ήξερε πως περίμενε. Και ήξερε πως αν εμφανιζόταν με το περιεχόμενο εκείνου του κουτιού, θα κατέρεε όλος ο κόσμος που είχε χτίσει. «Αν κάποιος έχει αντίρρηση για αυτό τον γάμο, ας μιλήσει τώρα ή ας σιωπήσει για πάντα», είπε ο παπάς. Σιωπή. Μόνο ο ήχος της αναπνοής των καλεσμένων και το μακρινό χτύπημα των καμπανών. Έξω, η Καλλιόπη άκουσε αυτά τα λόγια να φτάνουν μέχρι την πλατεία. Έκλεισε τα μάτια και σκέφτηκε όλα εκείνα που θα μπορούσε να πει, αλλά παρέμεινε σιωπηλή. 10 λεπτά αργότερα, οι πόρτες της εκκλησίας άνοιξαν διάπλατα. Το νεόνυμφο ζευγάρι βγήκε κάτω από μια βροχή ρυζιού και πετάλων, χαμογελώντας τους φωτογράφους. Η Χρυσαυγή ήταν αστραφτερή, ο γαμπρός την κρατούσε περήφανα και οι καλεσμένοι ζητοκράβγαζαν. Η Καλλιόπη τους παρακολούθησε από μακριά. Το κορίτσι της, όχι πια δικό της, αλλά πάντα στην καρδιά της, ήταν ευτυχισμένο. Αυτό ήταν αρκετό. Σηκώθηκε για να φύγει, αλλά ένα security guard της έκοψε τον δρόμο. «Συγγνώμη, κυρία, αλλά θα πρέπει να απομακρυνθείτε από την περιοχή. Έχουμε εντολές». Η Καλλιόπη τον κοίταξε χωρίς έκπληξη. «Από ποιον?» «Από τον κύριο Μαρκάτο. Λέει πως ενοχλείται την εκδήλωση». Ενοχλούσε. Η παρουσία της, η μνήμη της, η ύπαρξή της ήταν ενοχλητική. Κούνησε το κεφάλι και άρχισε να απομακρύνεται. Αλλά ο φωτογράφος είχε ανεβάσει τη φωτογραφία στα social media με τη λεζάντα «Μυστηριώδης γυναίκα στον γάμο Μαρκάτου». Ποια είναι? Σε λίγα λεπτά η φωτογραφία είχε μοιραστεί δεκάδες φορές. Κάποιος από το χωριό την αναγνώρισε. Αυτή είναι η γιαγιά της νύφης. Αυτή τη μεγάλωσε. Τα σχόλια άρχισαν να πολλαπλασιάζονται. Γιατί είναι έξω από την εκκλησία? Γιατί δεν είναι μέσα? Τι κρατάει σε αυτό το κουτί? Η ιστορία άρχιζε να παίρνει τη δική της ζωή. Και στο χωριό ο παπάς Στέφανος είδε τη φωτογραφία στο κινητό της ανιψιάς του. «Παππού», είπε η Μαρία, «δες αυτή τη γυναίκα. Λένε πως είναι η γιαγιά της νύφης, αλλά την έβγαλαν έξω από τον γάμο». Ο παπάς κοίταξε τη φωτογραφία και αναστέναξε βαθιά. «Μαρία μου», είπε, «άνοιξε το αυτοκίνητο. Πρέπει να πάμε στην Τρίπολη. Τώρα, γιατί? Γιατί αυτή η γυναίκα κρατάει μυστικά που η κοινωνία πρέπει να μάθει. Και γιατί η Βασιλική δεν θα βρει ποτέ ανάπαυση όσο η αλήθεια παραμένει θαμμένη μαζί της». Η δεξίωση στο ξενοδοχείο Μέγας Αλέξανδρος ήταν σε πλήρη εξέλιξη. 300 οι καλεσμένοι γιόρταζαν στο μαρμάρινο σαλόνι, με τη μουσική να παίζει και τις τουλίπες να διακοσμούν κάθε τραπέζι. Η Χρυσαυγή χόρευε τον πρώτο χορό με τον άντρα της, λάμποντας κάτω από τους κρυστάλλινους πολυελαίους. Ο Λεωνίδας παρακολουθούσε από το τραπέζι του, προσποιούμενος πως απολάμβανε τη στιγμή. Αλλά τα χέρια του έτρεμαν καθώς κρατούσε το ποτήρι κρασί και τα μάτια του πήγαιναν συνέχεια στην είσοδο. «Όλα καλά, αγάπη μου?» ρώτησε η Ελένη, βάζοντας το χέρι της στον ώμο του. Ναι, απλώς κουρασμένος». Στο τραπέζι δίπλα μια ομάδα νέων παρακολουθούσε τα κινητά τους, γελώντας με κάτι που είχαν δει στο Instagram. «Παιδιά, δείτε αυτό», είπε μια κοπέλα δείχνοντας την οθόνη της. Η φωτογραφία από τον γάμο έγινε viral.
«Ποια φωτογραφία?» ρώτησε κάποιος άλλος. «Αυτή με τη γριά στο παγκάκι. Όλοι ρωτάνε ποια είναι και γιατί δεν ήταν μέσα». Ο Λεωνίδας σηκώθηκε απότομα, προσπαθώντας να ακούσει. Η καρδιά του χτυπούσε δυνατά. «Δείχνει πως είναι η γιαγιά της νύφης», συνέχισε η κοπέλα. Κάποιος από το χωριό την αναγνώρισε. Λέει πως αυτή μεγάλωσε τη Χρυσαυγή μετά που πέθανε η μητέρα της. Και γιατί δεν ήταν μέσα στον γάμο. Αυτό προσπαθούν όλοι να καταλάβουν. Και τι είναι αυτό που κρατάει σε εκείνο το γαλάζιο κουτί. Ο Λεωνίδας απομακρύνθηκε βιαστικά από την ομάδα και πήγε στη γωνία του σαλονιού, όπου κάλεσε τον υπεύθυνο ασφαλείας. «Τι έγινε με την κατάσταση στην πλατεία?» ρώτησε με χαμηλή φωνή. «Την απομακρύναμε, κύριε Μαρκάτο. Αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα». «Τι πρόβλημα?» «Άφησε το κουτί. Είναι ακόμα στο παγκάκι». Ο Λεωνίδας έβλεπε κόκκινα. «Το κουτί? Γιατί δεν το πήρε μαζί της?» «Δεν ξέρω, κύριε. Το ξέχασε ή το άφησε επίτηδες». Στο άλλο άκρο του σαλονιού, ένας από τους κάμεραμεν των τηλεοπτικών συνεργείων που κάλυπταν τον γάμο είχε δει τα σχόλια στα social media. Περίεργος, αποφάσισε να βγει έξω, να ρίξει μια ματιά στην πλατεία. Το γαλάζιο κουτί ήταν ακόμα εκεί, μοναχικό πάνω στο παγκάκι κάτω από το φως του φαναριού. Ο άντρας το πλησίασε και είδε πως είχε ένα χαρτάκι κολλημένο πάνω. «Για τη Χρυσαυγή μου», από τη γιαγιά που την αγάπησε περισσότερο από τη ζωή της. Χωρίς να το σκεφτεί 2 φορές, έβγαλε μια φωτογραφία και την ανέβασε στο Instagram του καναλιού με την περιγραφή «Μυστηριώδης κουτί αφιερωμένο στην ύφη, αφημένο στην πλατεία από την απούσα γιαγιά». Μέσα σε λίγα λεπτά, η φωτογραφία είχε εκατοντάδες likes και δεκάδες σχόλια. «Τι έχει μέσα? Γιατί δεν το πήρε η νύφη? Κάτι δεν πάει καλά σε αυτή την ιστορία». Στη δεξίωση, η φήμη άρχισε να εξαπλώνεται. Οι νεότεροι καλεσμένοι έδειχναν τις φωτογραφίες στους μεγαλύτερους και σιγά σιγά όλο το πάρτι ξέρε για το μυστηριώδες κουτί στην πλατεία. Η Χρυσαυγή άκουσε τα ψιθυρίσματα καθώς επέστρεφε από τη σκηνή όπου είχε κάνει την ομιλία ευχαριστειών. Πλησίασε ένα τραπέζι φίλων της. «Τι συζητάτε όλοι?» ρώτησε χαμογελώντας. «Χρυσαυγή?» είπε μια φίλη της αμήχανα. «Υπάρχει μια φωτογραφία που κάνει τον γύρο του διαδικτύου». «Τι φωτογραφία?» Της έδειξαν την οθόνη. Η Χρυσαυγή είδε την Καλλιόπη καθισμένη στο παγκάκι, κρατώντας το γαλάζιο κουτί με την εκκλησία του γάμου της στο βάθος. Το στομάχι της σφίχτηκε. «Και υπάρχει κι αυτή», είπε η φίλη δείχνοντας τη φωτογραφία του κουτιού. «Λέει πως το άφησε για σένα». Η Χρυσαυγή διάβασε το χαρτάκι και κάτι μέσα της ραγίστε. Από τη γιαγιά που την αγάπησε περισσότερο από τη ζωή της, οι λέξεις τη χτύπησαν σαν χαστούκι. «Πρέπει να πάω να το πάρω», ψιθύρισε. «Αλλά Χρυσαυγή, η δεξίωση, πρέπει να το πάρω τώρα». Ο Λεωνίδας την είδε να κατευθύνεται προς την έξοδο και την ακολούθησε πανικόβλητος. «Χρυσαυγή, περίμενε». «Μπαμπά, ήξερες πως ήταν εκεί? Ήξερες πως την έδιωξαν?» Ο Λεωνίδας δεν απάντησε. Η σιωπή του ήταν η απάντηση. Έφτασαν στην πλατεία τρέχοντας, με τον ηφικό της Χρυσαυγής να σέρνεται στο πλακόστρωτο. Το κουτί ήταν ακόμα εκεί. Το πήρε στα χέρια της με τρεμάμενα δάχτυλα. Ήταν πιο βαρύ από ό,τι περίμενε. Άνοιξε την κορδέλα και σήκωσε το καπάκι. Μέσα, πάνω σε ένα κομμάτι λευκό ύφασμα, έλαμπε ένα χρυσό δαχτυλίδι. Το πήρε και διάβασε την εγγραφή. «Βασιλική, 1998. Για πάντα δικό σου, Λί». Ο κόσμος γύρω της σταμάτησε. Κοίταξε τον πατέρα της με μάτια γεμάτα δάκρυα. Αυτό είναι της μητέρας μου». Ο Λεωνίδας δεν μπορούσε να μιλήσει. Εσύ της το έδωσες. Και μετά την εγκατέλειψες». Στο βάθος του κουτιού υπήρχε και ένα γράμμα. Η Χρυσαυγή το άνοιξε και διάβασε με φωνή που σπάραζε. «Αγαπημένη μου Χρυσαυγή, αν διαβάζεις αυτό το γράμμα, σημαίνει πως η ώρα ήρθε να μάθεις την αλήθεια. Η μητέρα σου δεν πέθανε εγκαταλελειμμένη. Πέθανε αγαπώντας και αγαπημένη. Το δαχτυλίδι είναι η απόδειξη. Το υπόλοιπο, ζήτησέ το από τον πατέρα σου. Με όλη μου την αγάπη, γιαγιά Καλλιόπη». Η Χρυσαυγή κατέρευσε στο παγκάκι, κρατώντας το δαχτυλίδι σφιχτά στην παλάμη της. 27 χρόνια ζωής και μόλις τώρα ανακάλυπτε πως όλα όσα πίστευε ήταν ψέματα. Καπίτουλο 7. Ο νόμε εσκοντίντον ο Λάσο. Η Χρυσαυγή δεν επέστρεψε στη δεξίωση. Αφού διάβασε το γράμμα της Καλλιόπης, κάθισε στο παγκάκι για ώρες, κρατώντας το δαχτυλίδι της μητέρας της και κλαίγοντας σιωπηλά. Ο Λεωνίδας στεκόταν δίπλα της, αδυνατώντας να αρθρώσει λέξη. 27 χρόνια.
ψιθύρισε η Χρυσαυγή. 27 χρόνια μου έλεγες πως η μητέρα μου πέθανε μόνη της. Πως εσύ δεν την ήξερες καν καλά. Χρυσαυγή, εγώ. Μόνα! Φώναξε και ο ήχος της φωνής της αντίχησε στην άδεια πλατεία. Με έκανες να πιστεύω πως γεννήθηκα από έναν λάθος. Πως η μητέρα μου ήταν ένα τυχαίο περιστατικό. Ο Λεωνίδας προσπάθησε να τη σηκώσει από το παγκάκι, αλλά εκείνη τον απόθυσε με δύναμη. Μην με αγγίζεις. Δεν θέλω να με αγγίζει ψεύτης. Ήμουν νέος. Δεν ήξερα τι να κάνω. Η γιαγιά ήξερε τι να κάνει. Με μεγάλωσε με αγάπη ενώ εσύ την πληρώνες για να σιωπήσει. Η αλήθεια βγήκε σαν μαχαιριά. Ο Λεωνίδας είχε στέλνει χρήματα όχι από συνείδηση, αλλά από φόβο. Φόβο μήπως η Καλλιόπη αποκαλύψει στην κόρη του την αλήθεια για το πώς είχε εγκαταλείψει τη Βασιλική. Την ίδια στιγμή στο Γενικό Νοσοκομείο Τρίπολης, η Καλλιόπη κοίτονταν σε ένα κρεβάτι στο τμήμα επιγόντων. Το στρες της μέρας, η απόρριψη και τα 78 χρόνια ζωής είχαν πιέσει την καρδιά της πέρα από τα όρια της. Μια νοσοκόμα έλεγξε τα ζωτικά της σημεία. Είναι σταθερή αλλά χρειάζεται ανάπαυση. Έχετε ειδοποιήσει κάποιον συγγενή. Δεν έχει κανέναν στη λίστα επικοινωνίας, απάντησε ο διασώστης που την είχε φέρει. Την βρήκαμε λιπόθυμη στη στάση του λεωφορείου. Η Καλλιόπη άνοιξε τα μάτια και ψιθύρισε. «Παπά Στέφανο». «Τι είπε?» ρώτησε η νοσοκόμα. «Παπά Στέφανο, στο χωριό, στην Αρκαδία». 15 λεπτά αργότερα, ο παπά Στέφανος έφτασε στο νοσοκομείο μαζί με την ανιψιά του Μαρία. Είχαν οδηγήσει με τη μανία όταν έμαθαν τι είχε συμβεί. «Καλλιόπη», ψιθύρισε ο γέρος παπάς κάθοντας δίπλα στο κρεβάτι της. «Τι έκανες, κόρη μου?» Τα μάτια της Καλλιόπης ήταν θολά, αλλά συνειδητά. «Πάτερ, την έχασα. Την έχασα για πάντα». «Όχι, δεν την έχασες. Απλώς της έδωσες την αλήθεια που χρειαζόταν». Ο παπάς έβγαλε από την τσάντα του έναν παλιό φάκελο. «Καλλιόπη, ήρθε η ώρα. Δεν μπορώ να το κρατάω άλλο». «Τι είναι αυτό?» «Η τελευταία εξομολόγηση της Βασιλικής. Την έγραψε λίγες ώρες πριν πεθάνει. Μου είπε να την κρατήσω μέχρι να μεγαλώσει η Χρυσαυγή». Με τρεμάμενα χέρια η Καλλιόπη άνοιξε τον φάκελο. Μέσα ήταν μια επιστολή γραμμένη με το χέρι της κόρης της, με γράμματα που μαρτυρούσαν πόνο και εξάντληση. «Μαμά μου αγαπημένη, αν κάτι μου συμβεί, πρέπει να ξέρεις την αλήθεια. Ο Λεωνίδας δεν με εγκατέλειψε όπως νομίζει όλος ο κόσμος. Εγώ τον έδιωξα. Όταν του είπα πως περιμένω παιδί, μου πρότεινε γάμο αμέσως. Αλλά είδα τον τρόμο στα μάτια του. Είδα πως θα με παντρευόταν από υποχρέωση, όχι από αγάπη, και αυτό θα τον καταστρέφει. Του είπα να φύγει. Του είπα πως δεν τον θέλω. Ψέματα, μαμά. Όλα ψέματα για να τον σώσω από μια ζωή που δεν επέλεξε. Το δαχτυλίδι που μου έδωσε ήταν αληθινό. Η αγάπη του ήταν αληθινή. Αλλά δεν ήταν αρκετή για να υπερνικήσει τη διαφορά ανάμεσά μας. Αν η κόρη μου ρωτήσει για τον πατέρα της, πες της πως ήταν άντρας τίμιος που την αγάπησε πριν καν τη γνωρίσει. Μην την αφήσεις να μισήσει κανέναν. Με όλη μου την αγάπη, Βασιλική». Η Καλλιόπη άφησε το γράμμα να πέσει στο κρεβάτι. Όλα αυτά τα χρόνια είχε μισήσει τον Λεωνίδα για κάτι που δεν είχε κάνει. Η κόρη της τον είχε προστατεύσει ακόμα και στον θάνατό της. Πρέπει να το μάθει η Χρυσαυγή», ψιθύρισε. «Θα το μάθει», είπε ο παπάς. «Αλλά πρώτα εσύ πρέπει να γίνεις καλά». Στην πλατεία, η Χρυσαυγή είχε τελικά σηκωθεί από το παγκάκι. Κοίταξε τον πατέρα της με μάτια κόκκινα από το κλάμα. «Πού είναι η γιαγιά?» Δεν ξέρω». «Βρες την. Τώρα». Η Χρυσαυγή άρχισε να περπατάει προς το κέντρο της πόλης κρατώντας ακόμα το δαχτυλίδι. Κάθε βήμα της ήταν μια υπόσχεση. Θα έβρισκε την Καλλιόπη, θα τη ζητούσε συγγνώμη και θα έμαθε την αλήθεια για όλα όσα είχε χάσει. Αλλά δεν ήξερε πως ίσως ήταν ήδη πολύ αργά. Στο νοσοκομείο, η καρδιά της Καλλιόπης χτυπούσε ανώμαλα. Οι γιατροί έτρεχαν στο δωμάτιο και ένας από αυτούς κοίταξε τον παπά Στέφανο. «Πρέπει να ειδοποιήσετε την οικογένειά της. Δεν έχει πολύ χρόνο». Ο παπάς κοίταξε τη Μαρία. «Βρες την Χρυσαυγή. Τώρα». Η Μαρία έτρεχε στους δρόμους της Τρίπολης ψάχνοντας μία νύφη με γαλάζιο κουτί. Το κινητό της χτυπούσε ασταμάτητα. Ο παππούς της την ενημέρωνε πως η κατάσταση της Καλλιόπης επιδεινωνόταν. Την βρήκε στην πλατεία αρέως καθισμένη στα σκαλιά της εκκλησίας της Παναγίας, ακόμα ντυμένη στο νηφικό, αλλά με τα μαλλιά ξεμπερδεμένα και τη μακιγιάζ να έχει διαλυθεί από τα δάκρυα. «Χρυσαυγή», φώναξε η Μαρία. «Είσαι η Χρυσαυγή Μαρκάτου». Η νύφη σήκωσε το κεφάλι. «Ποια είσαι?» «Με έστειλε ο παπάς Στέφανος. Η γιαγιά σου, η Καλλιόπη».
Είναι στο νοσοκομείο. Οι λέξεις χτύπησαν τη Χρυσαυγή σαν κεραυνός. Σηκώθηκε τρέχοντας. Τι έπαθε? Πού είναι? Στο γενικό, πολύ άσχημα. Ελάτε, το αυτοκίνητό μου είναι εδώ. Το ταξίδι μέχρι το νοσοκομείο έγινε σε σιωπή. Η Χρυσαυγή κρατούσε το δαχτυλίδι της μητέρας της σφιχτά στην παλάμη σαν να προσευχόταν. Κάθε λεπτό που περνούσε, το βάρος της ενοχής την καταπλάκωνε περισσότερο. Έφτασαν στο νοσοκομείο και έτρεξαν στον τρίτο όροφο. Ο παπάς Στέφανος τις περίμενε έξω από το δωμάτιο, με μάτια κόκκινα από αγρυπνία. «Πώς είναι?» ρώτησε η Χρυσαυγή ξεθυμένη. «Κοιμάται. Οι γιατροί λένε πως η καρδιά της είναι πολύ κουρασμένη». Η Χρυσαυγή μπήκε αθόρυβα στο δωμάτιο. Οι Καλλιόπη κοίτονταν στο στενό κρεβάτι, συνδεδεμένοι με σωλήνες και μηχανήματα που έκαναν αργούς, μονότονους ήχους. Τα χέρια της, εκείνα τα χέρια που την είχαν αγκαλιάσει χιλιάδες φορές, ήταν τώρα διαφανή σαν χαρτί. «Γιαγιά», ψιθύρισε καθισμένη δίπλα της. Η Καλλιόπη άνοιξε αργά τα μάτια. Όταν είδε τη Χρυσαυγή, ένα χαμόγελο φώτισε το κουρασμένο της πρόσωπο. «Κόρη μου, ήρθες. Γιαγιά, συγγνώμη. Συγγνώμη για όλα. Δεν ήξερα. Σιωπή, αγάπη μου. Δεν φταίς σε τίποτα». Η Καλλιόπη σήκωσε με κόπο το χέρι της και χάιδεψε τα μαλλιά της Χρυσαυγής. «Είσαι ό,τι πιο όμορφο έχω δει στη ζωή μου. Γιαγιά, μη μιλάς έτσι. Θα γίνεις καλά. Θα έρχομαι κάθε μέρα, Χρυσαυγή μου». Η φωνή της Καλλιόπης ήταν ψίθυρος. «Το δαχτυλίδι το βρήκες». Η Χρυσαυγή έβγαλε το δαχτυλίδι από την τσάντα της και το έδειξε. «Το έχω. Αλλά γιαγιά, γιατί δεν μου το έδωσες νωρίτερα? Γιατί δεν μου είπες την αλήθεια? Γιατί φοβόμουν πως θα με μισήσεις αν έμαθες πως άφησα τον πατέρα σου να φύγει». Η Χρυσαυγή έκλαιγε τώρα ανεξέλεγκτα. «Δεν θα σε μισούσα ποτέ. Εσύ μου έδωσες όλη την αγάπη που χρειαζόμουν. Εσύ ήσουν η μητέρα μου». Ο παπάς Στέφανος μπήκε στο δωμάτιο κρατώντας τον φάκελο με το γράμμα της Βασιλικής. «Καλλιόπη», είπε ήσυχα, «πρέπει να της πεις όλη την αλήθεια». Η Καλλιόπη κούνησε το κεφάλι και με κόπο άρχισε να εξηγεί στη Χρυσαυγή τι περιείχε το γράμμα της μητέρας της. Η αλήθεια για το πώς η Βασιλική είχε διώξει τον Λεωνίδα για να τον προστατεύσει, η αλήθεια για την αγάπη που υπήρχε μεταξύ τους, η αλήθεια για την απόφαση που κόστισε στη Βασιλική τη ζωή της. «Δεν καταλαβαίνω», είπε η Χρυσαυγή. «Αν αγαπιούνταν, γιατί αγαπιούνταν», ψιθύρισε η Καλλιόπη. «Μερικές φορές η αγάπη σημαίνει να αφήνεις κάποιον να φύγει». Εκείνη τη νύχτα η Καλλιόπη πέθανε ήσυχα στον ύπνο της, κρατώντας το χέρι της Χρυσαυγής. Οι τελευταίες της λέξεις ήταν «Πες της πως η μαμά της ήταν το πιο γενναίο κορίτσι που γνώρισα». 3 μέρες μετά, στο μικρό νεκροταφείο του χωριού στην Αρκαδία, η Χρυσαυγή στεκόταν μπροστά από τη φρέσκια ταφόπλακα της Καλλιόπης. Η επιγραφή που είχε ζητήσει η γιαγιά της έλεγε «Για ό,τι δεν είπα, σου έδωσα όλη μου τη ζωή». Δίπλα ήταν θαμμένη η Βασιλική. Για πρώτη φορά, η Χρυσαυγή επισκέφτηκε τον τάφο της μητέρας της. Άφησε το δαχτυλίδι πάνω στη μαρμάρινη πλάκα και ψιθύρισε «Μαμά, τελικά σε γνώρισα και καταλαβαίνω τώρα γιατί η γιαγιά σε αγαπούσε τόσο πολύ». Ο παπάς Στέφανος πλησίασε και έβαλε το χέρι του στον ώμο της. «Η αγάπη δεν χάνεται ποτέ, παιδί μου. Απλώς παίρνει άλλες μορφές». Η Χρυσαυγή κοίταξε το χωριό γύρω της. Το μικρό σπίτι όπου μεγάλωσε. Τα στενά δρομάκια όπου έπαιζε παιδί. Τη βρύση όπου η γιαγιά έπλαινε ρούχα για να τη θρέψει. Όλα αυτά που είχε απαρνηθεί για να γίνει κάτι άλλο. «Θα έρχομαι εδώ κάθε χρόνο», υποσχέθηκε. «Δεν θα τις ξεχάσω ξανά». Καθώς έφευγε από το νεκροταφείο, αντίκρισε το ίδιο παγκάκι όπου καθόταν η γιαγιά της όταν ήταν μικρή και της διάβαζε παραμύθια. Πάνω του υπήρχε ένα μικρό γαλάζιο κουτί, καινούριο, με μια κορδέλα δεμένη προσεκτικά. Το άνοιξε. Μέσα ήταν ένα κολιέ με την επιγραφή από την ταφόπλακα της Καλλιόπης χαραγμένη πάνω του. «Για ό,τι δεν είπα, σου έδωσα όλη μου τη ζωή». Το φόρεσε στο λαιμό της και χαμογέλασε μέσα από τα δάκρυα. Η αγάπη δεν χρειάζεται επεφημίες για να είναι αληθινή, αλλά κάθε περιφρόνηση έχει ένα τίμημα. Και κάποιες πόρτες όταν κλείσουν δεν ξανανοίγουν ποτέ. Και τώρα που η ιστορία έφτασε στο τέλος της, αναρωτήθηκες ποτέ πόσα μπορεί να αντέξει μια καρδιά που αγαπά χωρίς ανταπόδοση, πόση σιωπή μπορεί να κρύβει μια πράξη αγάπης που δεν ζητά τίποτα πίσω? Αν ήσουν εσύ στη θέση της, θα πήγαινες, θα άφηνες το παρελθόν να σε αποκλείσει από τη ζωή εκείνου που μεγάλωσες με θυσίες.
Κάποιες φορές δεν είναι η φτώχεια που πληγώνει. Είναι η λησμονιά. Είναι όταν σε βλέπουν και κάνουν πως δεν σε βλέπουν. Αλλά το αληθινό μεγαλείο της ψυχής δεν κρύβεται σε στολές και προσκλήσεις. Κρύβεται σε ένα βλέμμα γεμάτο συγχώρεση, σε ένα γράμμα που ποτέ δεν παραδόθηκε, σε ένα κουτί που κρατάει μέσα του όλα όσα δεν υπόθηκαν ποτέ. Αν αυτή η ιστορία σε άγγιξε, στήριξέ μας. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε μου αρέσει και μοιράσου αυτό το βίντεο με κάποιον που πρέπει να το δει. Και γράψε μας στα σχόλια. Εσύ, τι θα έκανες στη θέση της?